Τι έκανες ρε μαλάκα? Όχι, τι να πιάσω. Έπεσες πολύ γρήγορα, περίμενα θα πέφτες αργότερα. Ξέρεις γιατί, Γιατί? Ευτυχώς μαλάκα έφυγα πάνω με το μηχανάκι και δεν με κουτούπες από κάτω. Μάλιστα. Τι έκανες ρε μαλάκα? Εκεί μέσα μπήκες. Έλα εδώ να δεις τι έγινε μαλάκα. Έχει φύγει στραβά το μηχανάκι από εδώ. Κάνω το έτσι, περνάω και όπως πάω να του δώσω, έχει φύγει στραβά και μπαίνει το μπροστινό μέσα εδώ ρε. Εκεί. Ναι. Να το φαίνεται. Και πέφτει και ευτυχώς με αφήνει και φέρνω τούμπες εγώ. Εγώ φέρω τούμπες. Το είδα, σε είδα ότι έφερες τούμπες. Είναι οδηγείται πάντως. Το είδα. Μετράς. Ναι. Όχι, γράφει. Οδηγείται. Το βλέπω. Ρε φίλε, δεν ήταν πατημένο.